Θέλω να ρωτήσουμε προτιμότερο στο Τζάρμα Κάμπο. Σαν μάγειρα τώρα που θέλει να πάρει το βραβείο του σεφ, θα μπορέσει ο Πάκ να πάρει το πρωτάθλημα. I heard chef. Yes. Now, as a player slash chef, do you believe that Pau can win the league? Yes, this is the target. The targets are set from the beginning. The league and the cup, that's our target. And step by step, we are going to fight for this. Ναι, αυτός είναι ο στόχος. Αυτό είναι που έχουμε θέσει από την αρχή ως προτεραιότητα, να διεκδικήσουμε το πρωτάθλημα και το κύπελο και θα παλέψουμε μέχρι το τέλος για να το καταφέρουμε. Πώς εξηγεί ότι όταν έρχεται το μάτς με τη Λάρισα πάντα απουσιάζει αυτή τη σύμπτωση και πότε θα είναι έτοιμος βασικά? What you can say about the coincidence about you not playing against Larissa also last season and when you are going to be ready to play? I believe after the break from the national team, I will be able to play, to be an option. Mm-hmm. So, Larissa game, coincidence, I can't do nothing about that. Για τη σύμπτωση αυτή δεν μπορώ να κάνω εγώ κάτι. Από εκεί και πέρα για το κομμάτι του τραυματισμού, θεωρώ ότι μόλις ξαναρχίσουν οι αγωνιστικές δραστηριότητες μετά τη διακοπή της Εθνικής, θα είμαι έτοιμος στη διάθεση του προπονητή. Για το βραβείο, να το πάρουμε και ως ένα μήνυμα για τον Τζάρμα Κάμπος που θα δούμε φέτος, ότι ξεκινάει τον πρώτο μήνα, είναι MVP. Mm-hmm. Είναι και ένα μήνυμα ότι θα δούμε ακόμη καλύτερο Τζάρμα Κάμπος φέτος. This award, do you believe that we can see it as a sign of the Tjalma Cup, as we're going to see the rest of the season, and that your performance is going to stay in this level? I hope. It was a good month, was a good games for my side and for the team also. I hope I have the same effort for help the team and we continue like this, not because of this, but because of the team and the group, and that's more important. Θεωρώ ότι ήταν ένας καλός μήνας για μένα προσωπικά από πλευράς απόδοσης και από εκεί πέρα ελπίζω να συνεχίσουμε σε αυτό το επίπεδο, όχι για να πάρω κάποιο βραβείο, όχι επειδή είμαι εδώ σήμερα ως MVP, αλλά γιατί αυτό που μετράει είναι η ομάδα και πρέπει όλοι να είμαστε στο maximum, να παίζουμε αυτό που μπορούμε να παίξουμε για να πετύχουμε τους στόχους μας. Και τελειώνοντας από την ελληνική κουζίνα που θέλει να μάθει ο Μουσακάς, είναι δύσκολο φαγητό γι' αυτό? Again. Chef, yes. But Greek cuisine, and if you believe that Moussaka is difficult. And what he cooked? And what he cooked? In, yes. What he cooked, you will learn. Yes, we will wait. wait to see. But yes, I didn't learn to do it that, but in the time I will learn to do. Δεν ξέρω ακόμα να φτιάχνω, με τον καιρό μπορεί και να μάθω. Ευχαριστούμε πολύ. Thank you.